Supermarket haul από Volt Market, γιατί ωραία θα ξέχναγα και το κεφάλι μου αν δεν ήταν κολλημένο στους ώμους μου. Όχι εντάξει, απλά βαριόμουν να πάω και για δεύτερη φορά στο Supermarket γιατί ξέχασα τα πάντα. Μαρουλάκι, πήρα άνηθο για να φτιάξω σαλάτα. Καροτάκια, κάτι έλειωσε εδώ. Αγκουράκια τύπου γνωσού, πάει τα αγκουρί. Αγκουράκια τύπου γνωσού. Πήρα μήλαράκια, νομίζω είναι τύπου γκάλα αυτά. Μπανανούλες και μισό κιλό κρεμμύδια που από ό,τι φαίνεται είναι ένα μεγάλο και δύο μικρά. Προχωράμε στα κρατικά που θέλω να μαγειρέψω. Έχω πάρει ένα φιλέτο κοτόπουλο, όχι δύο πρέπει να είναι. 1,5 κάτι τέτοιο. Και σνίτσελ στα βραδινά σνακ πριν ξεκινήσω διατροφή. Έχουμε τον αγαπημένο μου αναψυκτικό ever. Το έχω βρει μόνο στο όχι. Το έχω βρει μόνο στο Volt Market. Είναι φάντα με raspberry, cranberry, berry. Γενικά, berry flavored soda. Και αυτά τα πατατάκια, τα οποία είναι λωρίδες με πάπρικα, είναι ό,τι καλύτερο. Και 7 γαλατάκια. Και επειδή είχα πληρώσει έτσι κι άλλως μεταφορικά, έβαλα μέσα και παραγγελία από τη Lily Drogery, η οποία δεν ξέρω που είναι. Εγώ επέθεσα ότι θα ερχόντουσαν μαζί. Δεν έχει έρθει ακόμα. Είμαστε στο περίμενο. Θα ανέβει haul και από Lily Drogery.